Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες του Τιμίου Επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, ηγεσίες του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αναγίης Πατέρων ημών μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Σωστόμου, Αθανασίου και Κυρίου Ιωάννου του Ελεήμων Πατριαρχών Αλεξανδρίας, Νικολάου του Ενμύρης, Σπυρίδωνος Επισκόπου Τριμηθούντος, Διονυσίου Εκείνης, Νεκταρίου Πενταπόλεως και Γρηγορίου του Πέμπτου Πατριάρχου Κωνσταντίνου Πόλεως, των Αγίων Ενδόξων Μεγαλομαρτύρων Γεωργίου του Τροπεοφόρου, Δημητρίου του Μυρωμήτου, Θεοδόρου του Θήρονος και Θεοδόρου του Στρατινάτου, Μινά του Θαυματουργού, των Ιερομαρτύρων Χαραλάμπους Ελευθερίου και Κοσμάτου Έτωρου, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινικών Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατρονενών, των Ασκήσι Λαμψάντων, της Οσίας Μητρός ημών Ειρήνης, Οικουμένης, της Μονής του Χρυσοβαλάντου, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών, Αρσενίου του Εκφαράστους Καπαδοκίας, Ιωάννου του Ρώστου Ομολογητού, Ιωακήμ Ρωτενών και Σάββα του Ελκαλύμνων, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, της Αγίας Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Μαρίνης, εις την μνήμην επιτελούμεν και πάντων σου των Αγίων. Ευπρόσδεκτον πίσω την δέησιν ημών, δόρισε ημίν την άφηση των παραπτωμάτων ημών, σκέπτωσον ημάς εν τη σκέπη των τερίγων σου, αποδίωσον αφημών πάντα εχθρών και πολέμιων, ειρήνευσον ημών την ζωήν, Κύριε ελέησον ημάς, και τον κόσμο σου και σώσουν τας ψυχάς ημών, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Amen.
ορίσας τους 5 άρτους εν τη ερήμο, και εξ αυτών πεταγής χιλίους άνδρας χορτάσιας, αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σύτων, των ήλων και το έλεον, και πλήθυνον αυτά εν τη Αγία Εκκλησία, εν τη πόλη και επαρχία ταύτη, εν της οίκης των προσφερόντων τα δώρα ταύτα, και εορταζόντων επί τη Αγία εορτή και ιερά πανηγύρι ταύτη, εν της οίκης των 50 αδελφών ημών, και το κόσμο σου άπαντη, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας προς Θεούς δούλους σου αγίασον, ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζον τα σήματα, Χριστέ ο Θεός.